πεπαιδευμένοι. Είμαστε πεπαιδευμένοι και απέδευτοι. Δεν ψάχνουμε αυτά που μας χωρίζουν. Βρίσκουμε αυτά που μας ενώνουν. Και μας ενώνει η αγανάκτηση. Η αγανάκτηση που μας έχει φέρει σε έναν δρόμο που οδηγεί στον κρεμό. Στην άκρη του κρεμού δεν είμαστε μόνοι μας. Είμαστε όλοι μας. Έλα λίγο. Όχι για να αλλάξει παιδιά, για να πούμε γιατί αυτό είναι πώς. Δεν αλλάζουμε κάτι. Αυτό. Και η ελπίδα μου έγινε η πίστη μας. Πιστεύουμε ότι σε περιόδους κρίσης ο μόνος αρμόδιος για να αποφασίσει για το λαό είναι ο ίδιος ο λαός. Ένας λαός ενωμένος που να ψηφά κόμματα και χρώματα. Θεωρούμε ως δεδομένο ότι παρά τις διαφωνίες μας όλοι έχουμε δικαιώματα στην εργασία, στη δωρεάν παιδεία, τη δωρεάν υγεία, τον πολιτισμό, την άμεση δημοκρατία, την ελευθερία του λόγου. Όταν τέτοια δικαιώματα καταπατώνται, τότε η αγανάκτηση παίρνει μορφή. Γίνεται συλλογική δράση. Πάλε και η ισονομία. Ό,τι θέλετε στο τέλος. Διαπιστώνουμε καθημερινά ότι η εξουσία της τηλεόρασης αποσιωπά στην κατακρεούργηση των δικαιωμάτων μας και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην πλειονότητά τους προσωπούν όχι τη δημοσιογραφική ιδεοντολογία αλλά τη θέληση των καθοδηγητών τους. Καλούμε επίσης τις εξαιρέσεις να γίνουν οι κανόνες. Επισημαίνουμε με δυσαρέσκεια τη σκανδαλώδη απάθεια της πλειονότητας του καλλιτεχνικού και πνευματικού κόσμου της χώρας μας και τους καλούμε να αντιληφθούν τον κοινωνικό τους ρόλο και επιτέλους να τον επιτελέσουν. Πιστεύουμε ότι το οικονομικό μοντέλο που ακολουθείται επηρεάζει καθολικά το κοινωνικό οικοδόμημα, κάνοντας τους πλούσιους πλουσιότερους και τους φτωχούς φτωχότερους. 30 και χρόνια δικομματισμού κοινοβουλευτικών συνενόχων και των κοινικών εταίρων τους μας επιβάλλανε Τρόικα και Δούνου του ως εθνικό σωτήρα. Δεν ψηφίσαμε κανένα μνημόνιο και κανένα Δούνου του. Δεν τους χρωστάμε, μας χρωστάνε. Τέλος ο πύργος της μίζας, δεν τους θέλουμε εδώ, δεν θα μείνουμε εδώ. Όταν τελειώσουμε, το πούμε τελειώσαμε. Έλα, πέστε και το Ευαγγέλη. Φωνήστε και το υπόλοιπο. Φοβούμενοι πως πλέον τα προβλήματα διωγγώθηκαν απειλητικά και η κατάσταση δείχνει μη αναστρέψιμη, πήραμε μια πρωτοβουλία. Μια πρωτοβουλία ενωτική, μια πρωτοβουλία κοινωνική. Δεν έχουμε ηγέτες, δεν έχουμε κόμματα. Είμαστε άνεργοι, είμαστε εργαζόμενοι, είμαστε συνταξιούχοι, είμαστε φοιτητές, είμαστε τα παιδιά σας, είμαστε οι γονείς σας, είμαστε εσείς, είσαστε εμείς. Στοχεύουμε στη συσπήρωση όλων όσοι τόσο καιρό ανέχονται και ζουν στο «δεν βαριέσαι» με σκοπό τη συγκρότηση προτάσεων κλεισμένων με φαντασία και τόλμη. Και όλα αυτά γιατί αγανακτήσαμε. Είναι μια πρώιμη, είναι μια πρώιμη μορφή. Θέλετε, εγώ να κάνω μια πρόταση προσωπική. Αυτό το κείμενο. Είμαστε όλοι εδώ, υπάρχουν κι άλλοι επάνω. Θέλετε έτσι όπως είναι, ποια είναι πρώιμη μορφή. Το βγάλατε 1, 2, 3 άτομα, 4, 5. Να πάει τώρα επάνω. Όχι, για να αποφασιστεί εκεί. Όλοι μας. Μισό, ένας.
Κάντε μας μια πρόταση, κύριε. Σας ακούμε. Λέμε απλά, θα αρέσει να γίνει πάνω. Για να συντονίσω παρακαλώ την κουβέντα. Να μιλήσει. Μισό λεπτό, να μιλήσει ο Θάνος. Κύριε Σταρόβαστο! Χωριστεί διαδικαστικά να σηκώνεται αυτός να μιλάει να ακούμε όλοι. Μπορούμε να κρατήσουμε χρόνο ένα λεπτό καθένα. Πες. Και στο τέλος θα αναμετάει. Θέλετε για να ακούγεστε. Η άποψή μου είναι ότι το κείμενο που θα πρέπει να βγει, δεν συμφωνώ στο σύνολο του κείμενου. Η άποψη μου είναι ότι το κείμενο προσωπικά τουλάχιστον δεν με εκφράζει και πιστεύω ότι δεν εκφράζει και αυτό που τις μέρες έχει αποτυπωθεί. Και το άποψη. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ένα κείμενο πολύ πιο συνοπτικό, όπως ακούστηκε στην αρχή, πολύ αναλυτικό, και ένα κείμενο που αποτυπώνει, που προσπαθεί να αποτυπώσει όλο τον κόσμο αναλυτικά, μάλλον ακόμα δεν είναι όριμο να γίνει. Δεν είναι όριμο να γίνει. Πιστεύω ότι θα πρέπει το κείμενο να λέει τα 5-6 άξονες που μπορούν να συμφωνηθούν, δηλαδή ότι σήμερα είμαστε εδώ και θα είμαστε εδώ γιατί θέλουμε να ανατρέψουμε, να ξεσηκωθούμε, να αλλάξουμε την κατάσταση αυτή. Είμαστε όλοι αυτοί, δηλαδή διεκδικιόμαστε από την ενεργεία, από τη διάκριση της εκπαίδευσης, της υγείας, της ζωής μας, συγκεκριμένα πράγματα, Άρα κάτι πιο συνοπτικό. αν θυμάστε, πότε ξεκίνησε η προσπάθεια της συγκέντρωσης και εδώ και λοιπά, όταν η κυβέρνηση δεν αναλύσε το ξεπούλημα από τη δημόσια γη μέχρι τη ζωή μας. Αυτό θα πρέπει να αποτυπώνεται. Τα όρια οικονομίας και αποτύπωσης των μελέτες, αυτές οι πολιτικές αυτές, το οξύο το πρόβλημα της ανεργίας, ξεπουλάνε τα πάντα, ότι συνεχίζουν να δίνουν όλο το χρόνο της χώρας στους ξένους και πρώτους κεφαλαιοκράτες, μας οδήγησε στο να είμαστε σήμερα εδώ και να συνεχίζομαστε για να αντρέψουμε την κατάσταση αυτή. Θα πρέπει δηλαδή αυτό που αποτυπώθηκε μέχρι σήμερα από τις διάφορες κυβερνήσεις αλλά και τις δράσεις να είναι το κοινωνικό και το